Γεια σας παιδιά, Mr. Χαγής εδώ. Γεια σας παιδιά, Crazy Chic εδώ. Γεια σας παιδιά, Dirtaf εδώ. Και σήμερα θα κάνουμε ένα vlog. Θα μπούμε σε αυτό το εγκαταλειμμένο σχολείο και το ξερευνήσουμε. Πάμε, πάμε. Έχουμε ξανά εδώ. Μαρία θα πω. Ντάβ! Από εδώ πέρα πάει ο κάτω όροφος. Από εδώ. Ανάποδα από κάτω. Πάμε. Τι, πάμε. Ντάβ. Δωματίου, ντάβ. Κάτω, κοίτα με ντάβ. Έτσι. Σταμπάρωσε. Παιδιά, αυτό είναι το τελικό σημείο. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αυτό το vlog θα ανεβεί στο κανάλι μου και ας δούμε τι θέα που έχει. Λοιπόν παιδιά, σας μιλάω από το εγγραφημένο μήνυμα. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Από 24 βίντεο και 40 subscribers. Κάντε μια εγγραφή και ένα like και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Πάτε.